Καλησπέρα από κινητάδικο. Σήμερα έχουμε να κάνουμε μια κόντρα μεταξύ δύο κινητών, το Galaxy S, που αυτή τη στιγμή μπορούμε να το βρούμε γύρω στα 300 ευρώ, και το Xperia Play, το οποίο μπορούμε να τα βρούμε γύρω στα 350 ευρώ περίπου. Έχουν 1 GB επεξεργαστές και τα δύο, 512 RAM και τα δύο, και θα κάνουμε μια κόντρα να δούμε τις δυνατότητές τους αντιμέτωπα. Ας την ανοίξουμε. Λοιπόν, έχουμε βάλει το κουαντράτι για να μας βοηθήσει σε αυτό το τέτοιο. Βλέπουμε λοιπόν πόσο φορτώνουν. Ξεκίνησε κάτι λίγο πιο γρήγορα το Galaxy S. Ωραία. Βλέπουμε ότι οι ταχύτητες τους δεν διαφέρουν. Υπενθυμίζω ότι έχουν τις ίδιες δυνατότητες και τα δύο κινητά. Και οι οθόνες τους είναι ίδιες σε ίντζες. Βλέπουμε την πιο καινούργια τεχνολογία με την πιο παλιά ότι δεν έχουν μεγάλες διαφορές. Βλέπουμε ότι η κάρτα γραφικών, η Adreno 205 ξεκίνησε πιο νωρίς από ότι το Galaxy S, το οποίο φοράει την Power SGX 540. Μόλις τελείωσε. Ωραία, και μπορούμε να δούμε και τα αποτελέσματα. Είναι 1217 κάτω από το Nexus S. Και βλέπουμε και το Galaxy S που τελειώνει τώρα τη διαδικασία. Και το αποτέλεσμά του είναι 1257 κάτω το Nexus S. Βλέπουμε, παρόλο που έχει αργήσει, αν θυμάμαι καλά, έχει μεγαλύτερη βαθμολογία, 1217-1257. Βλέπουμε ότι το Galaxy S έχει βγάλει καλύτερη βαθμολογία, παρόλο που άργησε να τελειώσει την διαδικασία. Αυτά λοιπόν από κινητάδικο. Θα τα ξαναπούμε με την επόμενη κόντρα. Γεια σας.